Το φάουλ εκτελεί ο Τριανταφυλόπουλος. Αναγνωριστικές οπωσδήποτε οι πρώτες μπαλιές των δύο ομάδων. Ένα σούτ από πολύ μακριά του Χαρίτου χωρίς αποτέλεσμα. Η μπάλα εκτός γηπέδου. Η Νότια Ελληνική Τηλεόραση πάντα κοντά στον σχολικό αθλητισμό. Έχετε παρακολουθήσει αρκετά παιχνίδια, βόλεϊ, μπάσκετ κοριτσιών από το κανάλι του ΝΕΤ, που όπως σας είπα είναι πολύ κοντά στο σχολικό αθλητισμό. Περνάει τελικά η μπάλα εκεί. Έτρεξε ο Φωτεινάκης, ένας επικίνδυνος επιθετικός. Ο Βαρνάς προσπαθεί να δώσει το Φωτεινάκι, δεν τα καταφέρνει, η μπάλα out. Ο Βαρνάς πάλι στο πλάγιο. Θέλει να δώσει το Φωτεινάκι, δεν τα καταφέρνει. Κόβουν οι αμυντικοί του Πολυκλαδικού και αναπτύσσονται. Περνάει το κέντρο του γηπέδου. Ο Σουλεϊμέζης ήταν ο συγκεκριμένος μαθητής, ο οποίος δεν ήταν στην δεκάδα του Πολυκλαδικού Λυκείου, από ό,τι βλέπω εδώ μπροστά μου. Τελικά φαίνεται ο προπονητής του τελευταία στιγμή άλλαξε γνώμη. Πού είστε μωρί, τι κάνουμε αυτό πέρα, φωνάστε λιγάκι ρε. Τώρα τελούνε. Και έχουμε φάουλ που κερδίζει ο Σουλεϊμέζης. Ο Κατής θα είναι έτοιμος να εκτελέσει. Πολλοί παίκτες μέσα στη μικρή περιοχή. Και έγινε φάουλ που είδε ο κύριος Τζανετέας, όπως είπαμε και οι τρεις διαιτητές του σημερινού αγώνα είναι από το Σύνδεσμο Διαιτητών Μεσσηνίας. Δεν έχει γίνει κάποια επικίνδυνη φάση μέχρι τώρα στο παιχνίδι. Ο Σουλεϊμέζης προλαβαίνει. Τελικά out η μπάλα για το Τεχνικό Επαγγελματικό Λύκειο. Ο Καλαρίτης στον Τριανταφυλόπουλο. Και θα συνεχιστεί το παιχνίδι. Δυνατή μπαλιά για τον Φωτεινάκη και η μπάλα για το
Τεχνικό επαγγελματικό λύκειο. Πλάγιο. Κάποιος μαθητής όμως έχει τραυματιστεί, έχει πέσει κάτω. Ο γιατρός του αγώνα περνάει στον αγωνιστικό χώρο. Έχουμε μια διακοπή τώρα. 0-0 είναι πάντα το αποτέλεσμα. Τελικός αγώνας λυκείων, πολυκλαδικό λύκειο, δεύτερο τέλ. Και οπωσδήποτε και οι παίκτες έχουν άγχος. Τελικός είναι αυτός. Όλους τους τελικούς η ψυχολογία των ποδοσφαιριστών δεν είναι τόσο καλή. Και δύο ομάδες θέλουν την νίκη για να προχωρήσουν, όπως σας είπα, στο Πανελλήνιο πρωτάθλημα. Οι ποδοσφαιριστές αυτοί, περισσότεροι που παίζουν σε ομάδες του νομού μας, με μοναδικό σκοπό βέβαια και στόχο να πλαισιώσουν αργότερα μεγάλη ομάδα, τη μεγάλη ομάδα της Καλαμάτας ή μια από τις μεγάλες ομάδες της Καλαμάτας. Χωρίς να υπάρχει κίνδυνος, πέρασε και αυτή η φάση. Ο κύριος Δέδες, ο προστάμενος φυσικής εξαγωγής, παρατηρεί λίγο τους μαθητές που βρίσκονται σήμερα εδώ για τα συνθήματα ίσως που ακούγονται. Λέει ίσως δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει ένταση, ένας αγώνας σχολείων, λυκείων είναι. Στην επίθεση όμως τώρα το πολυκρατικό λύκειο. Χωρίς αποτέλεσμα και αυτή η φάση. Στο τέλος του αγώνα βέβαια θα έχουμε και την απονομή του κυπέλου για όποια ομάδα κατακτήσει το κύπελο, πάρει την νίκη. 0-0 το αποτέλεσμα. Πολυκλαδικό λύκειο, δεύτερο τέλ. Ενώ βρισκόμαστε στο 13ο λεπτό του αγώνα. 35 λεπτά το κάθε ημίχρονο. Τεχνικάρα, όλε! Τεχνικάρα, όλε! Πίσω μου ακριβώς βέβαια βρίσκονται, ίσως το έχετε διαπιστώσει και εσείς από τις φωνές, οι μαθητές του τεχνικού λυκείου, του δεύτερου τέλ. Για να δούμε όμως αυτή την επίθεση με τον Σπάλα, χωρίς αποτέλεσμα. Καλό! Κάτι αλλάξει πολύ ωραία! Δεν έχουν παρουσιάσει κάτι το ιδιαίτερο οι δύο ομάδες μέχρι αυτή τη στιγμή. Απλά μπορούμε να πούμε ότι το πολυκρατικό λύκειο πιέζει περισσότερο, έχει περισσότερο στην κατοχή του την μπάλα. Ο Φωτεινάκης εκεί προσπαθεί να πάρει την κεφαλιά. Τεχνικάρα! Ο Φωτεινάκης κλέβει, για να δούμε αυτή την προσπάθεια.
Περνάει η μπάλα στην μεγάλη περιοχή, έχουμε offside όμως. Κληρόπλος, στο κέντρο του γηπέδου η μπάλα. Ο Ζέμπος προσπάθησε, δεν μπόρεσε. Ο Καλαρίτης εκεί δεν μπόρεσε να κάνει τίποτα για το τεχνικό λύκειο. Πάλι ο Σπάλας στο πλάγιο. Ο οποίος Σπάλας είναι εξάδελφος του γνωστού Σπάλα της Καλαμάτας. Ο Χαρίτος, γνωστός και αυτός. Και είχαμε ένα καλό σούτ εκεί. Ήταν όμως σε καλή θέση και ο Τριανταφυλόπουλος και μπλόκαρε την μπάλα. Μπορούμε να πούμε η φάση που παρακολουθήσατε πριν ήταν η μόνη λίγο επικίνδυνη που έχει γίνει μέχρι αυτή τη στιγμή στο παιχνίδι. Όπως είναι γνωστό, δεν επιτρέπεται από τους μαθητές να λείπουν από μαθήματα για προπονήσεις των ομάδων. Είτε μπάσκετ λέγεται, είτε ποδόσφαιρο, είτε βόλεϊ. Κάτι που είχε επισημάνει ο κύριος Ηλιάδης σε μια συνέντευξη, ο καθηγητής του καθηγητής φυσιολογικής του πρώτου λυκείου, ότι δεν υπάρχουν ώρες στη διάρκεια των μαθημάτων να μπορούν οι μαθητές να προπονούνται μαζί. Με αποτέλεσμα να μην γνωρίζει καλά ο ένας τον άλλον σε κάθε ομάδα και να συναντιόνται στα παιχνίδια μόνο, ίσως και σε καμία προπόνηση απογευματινή. Φάουλ κέρδισε για το Πολυκλαδικό Λύκειο με το νούμερο 12 ο Χιώτης. Out τελικά η μπάλα. Ο Φωτεινάκης περνάει μια μπαλιά εκεί στον Γιακουμί. Και έχουμε φάουλ στο σημείο που δείχνει ο κύριος Τζανετέας. Εκτελέσει ο Αυγουστίδης. Πολλοί μαθητές, ποδοσφαιριστές μες στην περιοχή. Τελικά επικίνδυνη στιγμή εκεί. Διώχνει με μπουνιά ο Κληρόπλος. Ένα παιχνίδι που γίνεται στο γήπεδο του Μεσσηνιακού. Μεταξύ του Πολυκλαδικού Λυκείου και του δεύτερου ΤΕΛ, Τεχνικού Επαγγελματικού Λυκείου. 0-0 το σκορ.
ενώ βρισκόμαστε στο 20ο λεπτό. 15 λεπτά ακόμη για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Και να δούμε και αυτή την προσπάθεια του Πολυκλαδικού. Ο Ζέπος. Η μπάλα, όπως δείχνει ο κύριος Τζανετέας, για το τεχνικό λύκειο. Πρόεδρε, το κύπελο κύριε, το κύπελο. Το κύπελο που θέλετε. Τριανταφυλόπουλος. Ο τερματοφύλακας του τεχνικού επαγγελματικού λυκείου. Πήγε να γίνει το λάθος εκεί. Δεν πρόλαβε τελικά ο Κατής. Ζέπος. Χαρίτος. Τα πόδια! Βρίσκει εκεί το Σουλεϊμέζη. Πιο οργανωμένη, τουλάχιστον σε αυτά τα λεπτά, επιθετικά το Πολυκλαδικό λύκειο. Μισό μέτρο καθένας ρε. Δεν παίζουνε μπάσκετ ρε Θανάση, ποδόσφαιρο παίζουνε. Δεν ξέρεις η ποδοσφαιρικά. Τουλά! Σκυλί. Γαβ, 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 γαβ. Μια δούμε και αυτή τη φάση που για το Πολυκλαδικό λύκειο. Πρόεδρε, κάτσε πραξικόπημα. Κάτσε ρε πάρε. Την τούπα, Μαρτικάλα πρόεδρε. Τι περισσότερο ρε. Offside όμως ο Κατής για το Πολυκλαδικό λύκειο. Σε επίθεση πάλι το τέλ. Βαρνάς. Ο Αυγουστίδης εκεί. Σουλεϊμέζης από πλάγια. Θέλει να περάσει, περνάει. Να συνεχίσει το παιχνίδι, λέει ο κύριος Τζανετέας. 0-0 πάντα το αποτέλεσμα. Στο πρώτο ημίχρονο. Τελικός αγώνας λυκείων του νομού μας. Έλα ρε τσαπουκάρεις από το Πολυκλαδικό, θα σε κάνω. Βασίλης Ο Βαρνάς θέλει να περάσει μέσα, δεν μπορεί εκεί ο Γιακουμής. Βαρνάς πάλι, κάνει μια τρίπλα. Θα περάσει και να δούμε. Ο Γιακουμής. Ένα σουτ στα τυφλά. Ο Αυγουστίδης δεν μπορεί και τελικά. Κόβουν οι αμυντικοί του Πολυκλαδικού λυκείου. Μια επικίνδυνη στιγμή όμως για την άμυνα του Τέλ, τα καταφέρνουν εκεί, διώχνουν. Φωτεινάκης τώρα στο κέντρο του γηπέδου. Δίνει στον Αυγουστίδη. Τελικά ο Σπάλας κόβει και κερδίζει και φάουλ. Γρήγορα εκτελείται από τους παίκτες του Πολυκλαδικού. Χαρίτος. Ο Πόταρης.
Δεν υπάρχει κάποιος παίκτης στο πολυκρατικό και μόνο ο Τριανταφυλόπουλος, ο οποίος πολύ εύκολα ετοιμάζεται τώρα να δώσει μπάλα σε κάποιο συμπαίκτη του. Μην βλέπετε εδώ τη μεγάλη κατηγορία, θα κάνω κανένα έγκλημα. Φάουλ κερδίζει το Τελ σε προσπάθεια του Παπαδόπουλου. Ο Χαρίτος είναι κοντά στην μπάλα. Συγγνώμη, ο Αυγουστίδης. Περνάει μπάλα, ο Φωτεινάκης κερδίζει και την κεφαλιά, ζητάνε χέρι οι παίκτες του Τελ. Βαρνάς δίνει από πλάγια στον Αυγουστίδη. Έχουμε offside που βλέπει ο επόπτης, κύριος Τζανετέας. Ο διαιτής του αγώνα και ο επόπτης είναι αδέλφια. Όπως είπαμε, οι διαιτές είναι του Συνδέσμου Διαιτών Μεσσηνίας του σημερινού αγώνα. 0-0 πάντα το αποτέλεσμα. Κληρόπλος στο κέντρο του γηπέδου πάλι μπάλα. Ο Χαρίτος εκεί κέρδισε την κεφαλιά. Με γρήγορα στην επίθεση στο πολυκρατικό Λύκειο. Ένα σουτ του Χαρίτου, out. Πιο έντονη δραστηριότητα δείχνουν επιθετικά τουλάχιστον η ομάδα του πολυκλαδικού. Το κύπελο δεν αρέσει, το κύπελο. Τι να αυτά ρε, πάμε πρώτη παλιά ρε, περίμενε τον άλλο. Ο Αλεξόπουλος διώχνει και με το νούμερο 6. Την μπάλα διεκδικούν ο Σοφτσής και ο Κάτης. Πλάγιο για το πολυκρατικό Λύκειο. Κάτης. Μπράβο ρε μάγκη. Νάτι, οι πρωταθλητές. Και γίνεται το λάθος εκεί. Είναι σε θέση offside όμως ο Γιακουμής. Έγινε το λάθος εκεί. Πρέπει να προσέξουν λίγο οι παίκτες του πολυκρατικού, στην άμυνα ειδικά, όπου γίνονται μερικά λάθη. Αλεξόπουλος από δεξιά. Περνάει μπάλα. Και κόρνερ. Είναι επικίνδυνη στιγμή εκεί. Αν πρόσεχε λίγο ίσως ο Ζέπος θα μπορούσε να κάνει κάτι για την ομάδα του. Πενεύει όμως. Έκτροπα! Τελ. Κόρνερ λοιπόν για το πολυκλαδικό Λύκειο. Ενώ απομένουν λίγα λεπτά για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. 0-0 πάντα το αποτέλεσμα. Πήρε την κεφαλιά εκεί. Μπάλα out. Άλλη μια καλή στιγμή για το πολυκλαδικό Λύκειο. Θα τον ευρύσω, Πήγε να γίνει το λάθος, για να δούμε ο Τριανταφυλόπουλος. Βγαίνει από τα δοκάρια. Και κερδίζει φάουλ ο Χαρίτος για το πολυκλαδικό Λύκειο. Μάνος η Γιάννα. Χαρίτος. Όχι, σιγά μισολάκι, καλό γύρω. Σουλεϊμέζης.
Out για το ΤΕΛ. Άμα δει καμερή μας πω όπως θα πηδήξει όσο και να φάει. Δεν κάνει αυτό, δεν κάνει. Ο Φωτεινάκης. Με αντίπαλο τον Χαρίτο εκεί, κερδίζει τελικά ο Φωτεινάκης την μπάλα. Ο Φωτεινάκης επεμβαίνει εκεί ο Χριστόπουλος. Και έχουμε πέναλτι που δίνει ο κύριος Ζανατέας. Σε ανατροπή του Φωτεινάκη μέσα στην περιοχή. Πέναλτι που δίνει ο κύριος Τζανετέας σε ανατροπή του Φωτεινάκη λίγο πριν τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Να δούμε ποιος θα εκτελέσει. Βλέπετε μάλλον τι γίνεται και ακούτε τι γίνεται. Θα δούμε ποιος θα είναι ο εκτελεστής του πέναλτι. Ο Φωτεινάκης απέναντι στον Κληρόπλο και είναι το 1-0 για το Τεχνικό Λύκειο. Πανηγυρίζουν και οι μαθητές εδώ στην Κερκίδα αλλά και οι ποδοσφαιριστές, μαθητές του ΤΕΛ. 1-0 λοιπόν με το πέναλτι αυτό που κέρδισε ο Φωτεινάκης, εκτέλεσε ο ίδιος ένας έμπειρος ποδοσφαιριστής. Ένα από τα ταλέντα του νομού μας που αγωνίζεται με τα χρώματα του ΤΕΛ, Τεχνικού Επαγγελματικού Λυκείου. Το οπτικό πεδίο τώρα είναι περιορισμένο. Ο κύριος Δέδες, μάλλον θα έχουμε πάλι παρατηρήσεις. Βεγγαλικά, αρκετά στο σημερινό παιχνίδι. Λοιπόν, προηγείται το ΤΕΛ του Πολυκαλατικού Λυκείου στον τελικό Λυκείων που γίνεται σήμερα στο γήπεδο του Μητσνιακού και παρακολουθείτε εσείς σε μαγνητοσκόπηση. Ο Ζέπος δεν μπορεί εκεί. Και έχουμε τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου που βρίσκει την ομάδα του ΤΕΛ να προηγείται με 1-0. Εδώ θα διακόψουμε για λίγο και αμέσως μετά πάλι κοντά σας για την περιγραφή του δεύτερου ημιχρόνου. Πάλι κοντά σας για την περιγραφή του δευτέρου ημιχρόνου μεταξύ του Πολυκρατικού Λυκείου Καλαμάτας με την μαύρη εμφάνιση και του ΤΕΛ με το κίτρινο μπλουζάκι και μαύρο σορτσάκι. 1-0 προηγείται
το τεχνικό επαγγελματικό λύκειο στο πρώτο ημίχρονο με πέναλτι που κέρδισε ο Φωτεινάκης στο 32ο λεπτό. 35 λεπτά είναι η διάρκεια του κάθε ημιχρόνου. Εκτέλεσε ο ίδιος και έκανε το 1-0. Και βέβαια το Πολυκρατικό Λύκειο τώρα θα προσπαθήσει να ισοφαρίσει. Χαρίτος περνάει. Θα περάσει και από τελική χωρίς όμως κίνδυνο για τον Τριανταφυλόπουλο. Σε περίπτωση που έχουμε ισοπαλία, θα πρέπει να σας πληροφορήσω ότι αμέσως οι ομάδες πάνε στα πέναλτι, δεν υπάρχει παράταση. Πάλι ο Τριανταφυλόπουλος, πάλι λίγο να χάσει και την μπάλα, την ξαναπιάνει όμως. Και να δούμε τι εξέλιξη θα έχουμε στο δεύτερο ημιχρόνο. Αυγουστίδης, ο Φωτεινάκης ταχύτατος εκεί τρέχει και να δούμε. Επικίνδυνη στιγμή για το Πολυκρατικό Λύκειο. Ο Φωτεινάκης κέρδισε την μπάλα, δεν είχε δύναμη όμως για να μπει μέσα στα δίχτυα. Μια μεγάλη ευκαιρία στο δεύτερο λεπτό τρίτο λεπτό μάλλον του δεύτερου ημιχρόνου. Με πρωταγωνιστή πάλι τον Φωτεινάκη. Για να δούμε. Δεν μπορεί εκεί ο Κατής. Για το τέλ η μπάλα. Ο Φωτεινάκης, ο οποίος είναι επικίνδυνος μπροστά. Και κερδίζει φάουλ για άλλη μια φορά ο Φωτεινάκης. Έχουμε και κίτρινη κάρτα, για να δούμε. Από τον Αλεξόπουλο. Σε γαμίζω ρε πούστη! Κίτρινη κάρτα τελικά στον Αλεξόπουλο από τον κύριο Τζανετέα για επικίνδυνο μαρκάρισμα εκεί από τον Αλεξόπουλο στο Φωτεινάκη. Εν τω μεταξύ έχει περάσει στον αγώνα για το Πολυκρατικό το νούμερο 16 ο Σόκαλης. Ο Φωτεινάκης βέβαια βρίσκεται κάτω, πεσμένος στο έδαφος ακόμη. Ακούμε και συνθήματα τα οποία ακούγονται σε γήπεδα της Αθήνας. Το τέλει λοιπόν όταν βγαίνει μπροστά στην επίθεση με τον Φωτεινάκη είναι επικίνδυνο. Ευθείας από τον Αυγουστίδη, out την μπάλα. Αναπτύσσεται η ομάδα του Τελ πάλι. Και έχουμε φάουλ. Σε καλή θέση που κερδίζει το Τεχνικό Επαγγελματικό Λύκειο. Το τέλος που
μπήκε δυνατά στο δεύτερο ημίχρονο. Κάτι που ίσως θα περιμέναμε από το Πολυκρατικό Λύκειο αφού χάνει με 1-0. Χωρίς αποτέλεσμα αυτή η φάση. Πολυκλαδικό Λύκειο. Τεχνικό Επαγγελματικό Λύκειο Καλαμάτας 0-1. Όποια ομάδα πάρει την νίκη σήμερα συνεχίζει στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Ποδοσφαίρου Λυκείων. Ο Χαρίτος για το Πολυκλαδικό Λύκειο. Περνάει. Προσπαθεί να βρει κάποιο συμπαίκτη του. Δεν τα καταφέρνει όμως. Και ο Τριανταφυλόπουλος δίνει στον Βαρνά. Βαρνάς κάτοχος της μπάλας. Θέλει να περάσει μπροστά στον Αυγουστίδη. Αυγουστίδης τώρα, για να δούμε τι θα κάνει εκεί. Κλείνεται και συνεχίζει το παιχνίδι. Ζέπος. Χαρίτος στο κέντρο του γηπέδου. Θέλει να περάσει, δεν τα καταφέρνει. Δυνατή παλιά του Βαρνά. Δεν υπάρχει κάποιος συμπαίκτης στο εκεί. Αγαπάτε τα ζώα! Αυτή είναι ζωόφιλη! Έχουμε εξαφάνιση. Σόκαλης για το Πολυκλαδικό Λύκειο, στο κέντρο του γηπέδου. Θέλει να βρει τον Χαρίτο, δεν τα καταφέρνει εκεί. Στο πρώτο ημίχρονο είχαμε έντονη επιθετική πρωτοβουλία του Πολυκλαδικού Λυκείου, χωρίς όμως να γίνει μεγάλη φάση. Σόκαλης. Μπάλα πλάγια για το Πολυκλαδικό Λύκειο. Σόκαλης. Αλεξόπουλος. Σε καλή θέση αμυντική του Τέλ. Σε επίθεση πάλι το Τέλ. Για να δούμε. Ο Αυγουστίδης τελικά. Και έχουμε κόρνερ ή πλάγια. Ο Φωτεινάκης τελικά θα πάρει την μπάλα χωρίς αποτέλεσμα. Κληρόπλος για το Πολυκλαδικό Λύκειο. Πάτωνε Μπολμπόκι, πάτωνε! Διανύουμε το 10ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. 35 λεπτά η διάρκεια κάθε ημιχρόνου σε αυτά τα παιχνίδια του σχολικού πρωταθλήματος.
Σήμερα στο γήπεδο του Μεσσηνιακού βρίσκονται βέβαια και παράγοντες και προπονητές, κυρίως από ομάδες της πρώτης τοπικής κατηγορίας, άλλοι για να παρακολουθήσουν τους ποδοσφαιριστές τους που αγωνίζονται σήμερα σε αυτό το γήπεδο, άλλοι για να παρακολουθήσουν νεαρά παιδιά υποψήφιοι ίσως ποδοσφαιριστές για ομάδες του τοπικού πρωταθλήματος. 1-0 προηγείται πάντα το δεύτερο τέλ του Πολυκλαδικού Λυκείου. Έχει τραυματιστεί εκεί όμως ο Τριανταφυλόπουλος, ο τερματοφύλακας του δεύτερου τέλ. Έχει μπει στον αγωνιστικό χώρο και ο γιατρός του αγώνα. Έχουν μια διακοπή. Ας ελπίσουμε ότι δεν έχει πάθει τίποτα ο νεαρός. Δεν έχει τελικά τίποτα ο Τριανταφυλόπουλος, σηκώθηκε και ξανά άρχισε το παιχνίδι. Ο Χαρίτος κερδίζει φάουλ. Μια επικίνδυνη εκεί στιγμή, προσπάθησε να πάρει την κεφαλιά με το νούμερο 12 ο Χιώτης. Χωρίς αποτέλεσμα όμως και αυτή η επίθεση του Πολυκρατικού. Ο Σπάλας. Παρατηρήσεις πάλι από τον κύριο Δέδε στους μαθητές για τα συνθήματα που ακούγονται αρκετές φορές. Σε γήπεδο βρισκόμαστε όμως. Όλοι γνωρίζετε την ατμόσφαιρα που υπάρχει στα γήπεδα. Μια επίθεση χωρίς αποτέλεσμα εκεί για τον Πολυκλαδικό με τον Αλεξόπουλο. Όχι, δεν είναι offside, λέει ο κ. Ζανετέας. Για να δούμε αυτή τη φάση. Δεν μπόρεσε να κάνει απολύτως τίποτα εκεί ο Κατής. Δεν υπολόγισε σωστά. Αρκετοί μαθητές σήμερα λοιπόν εδώ στο γήπεδο του Μεσσηνιακού που ενισχύουν τα σχολεία τους. Διανύουμε το 18ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου.
1-0 προηγείται πάντα το ΤΕΛ. Και μπλοκάρει εκεί ο Τριανταφυλόπουλος για το δεύτερο ΤΕΛ. Προσπαθούν οι παίκτες του Πολυκλαδικού να αναπτυχθούν, να πιέσουν για να ισοφαρίσουν, χωρίς όμως να έχει κάποιο αποτέλεσμα. Ο Χαρίτος ζητάει φάουλ από τον κύριο Τζανιτέα. Εγώ παραφύγω, γιατί μόνο δεν πάω ψήλω, εγώ θα είμαι. Τα λεπτά περνούν. Το γκολ του ΤΕΛ πέτυχε στο 32ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Ο Φωτεινάκης με πέναλτι, ο ίδιος παίχτης, κέρδισε το πέναλτι. Διώχνει μακριά ο Βαρνάς για το ΤΕΛ. Χιώτης στον Σπάλα. Σόκαλης. Σουλεϊμέζης για το Πολυκλαδικό πάντα. Και κλέβει έξυπνα εκεί. Έκλειψε μάλλον έξυπνα με το νούμερο 16 ο Γιακουμής του ΤΕΛ. Αυγουστίδης δεν τα καταφέρνει και τελικά πλάγιο για το Πολυκλαδικό. Βιάζονται παίκτες του Πολυκλαδικού πλέον, απομένει λίγος χρόνος. Ο Σόκαλης θα περάσει και κόρνερ. Όπως είπαμε, πιέζουν οι παίκτες του Πολυκλαδικού αυτά τα τελευταία 10 λεπτά για να ισοφαρίσουν, χωρίς όμως να έχει δημιουργηθεί μεγάλη φάση. Κερδίζει εκεί την κεφαλιά ο Χαλβατσιώτης, χωρίς αποτέλεσμα όμως. Out την μπάλα. Τριανταφυλόπουλος πλέον αργά. Και βέβαια θα του δείξει κίτρινη κάρτα ο κύριος Τζανετές, τον σημειώνει απλά. Ο Χιώτης 5 λίγα την κεφαλιά. Χαρίτος, Σπάλας για το Πολυκλαδικό Λύκειο. Χιώτης πάλι στο Σπάλα και έχουμε φάουλ που κερδίζει ο Σπάλας. Για να δούμε για αυτήν την επίθεση του Πολυκλαδικού. Φωτεινάκης και κερδίζει φάουλ ο Φωτεινάκης για άλλη μια φορά. Έλα!
Ένα κόρνερ τώρα για το ΤΕΛ. Πλάγιο μάλλον. Το πολυκλαδικό για άλλη μια φορά στην επίθεση στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Σουλεϊμέζης τρέχει και ο Τριανταφυλόπουλος μπλοκάρει την μπάλα όμως. Παπαδόπουλος για το ΤΕΛ. Ο Σόκαλης, δεν βγήκε τελικά η μπάλα. Δεν έχει κάποιος συμπαίκτης και να τον βοηθήσει όμως. Σιγά το κύπελο! Σιγά το κύπελο, εμείς θα το πάρουμε! Μαούνης. Και για να δούμε αυτή την επίθεση. Τελικά βγαίνει έξω η μπάλα. Out. Ο Μαούνης πάλι με την μπάλα. Δίνει στο Σουλεϊμέζη. Θέλει να περάσει αυτός. Σεντράρει τελικά. Κόβουν εκεί οι αμυντικοί του ΤΕΛ. 24ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Απομένουν περίπου 12 λεπτά για να τελειώσει το δεύτερο ημίχρονο και ο αγώνας. Ενώ προηγείται το ΤΕΛ, Πολυκλαδικό Λύκειο, δεύτερο ΤΕΛ 0-1. Όποια ομάδα νικήσει συνεχίζει στο Πανελλήνιο, μπαίνει σε έναν όμιλο και συνεχίζει στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Λυκείων. Ο Χαρίτος δραστήριος για το Πολυκλαδικό Λύκειο. Και έχουμε κόρνερ. Φάουλ μάλλον. Θα εκτελέσει ο ίδιος παίκτης, ο Χαρίτος. Όλο σχεδόν το Πολυκλαδικό στην περιοχή. Και περνάει ο Κατής τελικά. Παναγόπουλος. Πέφτει τίποτα, λέει ο κύριος Ζανετέας. Ο Θαλβατσιώτης, συγγνώμη, ήταν, όχι ο Παναγόπουλος. Ο Μαούνης για το Πολυκλαδικό Λύκειο τώρα. Περνάει. Θέλει να δώσει το Χαρίτο. Δίνει τελικά. Και εκεί προλαβαίνει με το νούμερο 7 ο Πόταρης και διώχνει την μπάλα. Ο Χαρίτος που προσπαθεί για το Πολυκλαδικό Λύκειο, αλλά όπως είπαμε δεν έχει γίνει μεγάλη φάση. Κόρνερ, έτοιμος να εκτελέσει ο Κατής. Εκτελεί. Κανένας έχει την κεφαλιά. Τρέχει ο Αλεξόπλος, δεν προλαβαίνει όμως. Ο Φωτεινάκης τώρα. Τα λεπτά περνούν.
Κάθε τελικός είναι ένα ντέρμπι, όπως και αυτό το παιχνίδι σήμερα μεταξύ των Λυκείων. Στις αρχές του δεύτερου ημιχρόνου είχαμε μια μεγάλη ευκαιρία με τον Φωτεινάκη για το ΤΕΛ. Μετά όμως είχαμε το Πολυκρατικό Λύκειο να βρίσκεται συνέχεια στην επίθεση, χωρίς όμως να πετύχει τον γκολ. Περίπου 7 με 8 λεπτά για να τελειώσει το παιχνίδι. Ο Πόταρης στον Φωτεινάκη για το ΤΕΛ. Κλέβει εκεί ο Αλεξόπουλος. Σόκαλης, Μαούνης δεν προλαβαίνει και διώχνουν. Διώχνει το ΤΕΛ. Ο Μαούνης στο Σόκαλη. Τρέχει και ο Τριανταφυλόπουλος εκεί. Τελικά η μπάλα out. Ο Χριστόπουλος με το νούμερο 4 δεν τα κατάφερε εκεί. Σπάλας, Αλεξόπουλος, Μαούνης τώρα για το Πολυκλαδικό, Χαρίτος, θα περάσει, περνάει τελικά. Πολύ καλός ο Χαρίτος. Την έριξε κιόλας. Θα βάζω μια κουτουλιά. Την έριξε κιόλας. Επικίνδυνος παίχτης από την πλευρά αυτή. Τελείται αμέσως στο κόρνερ, περνάει ο Χαρίτος. Φοβερές ενέργειες. Ναι, έχει συνέχεια όμως. Και έχουμε κίτρινη κάρτα στον Μαούνι. Στο Μαούνι, ναι. Επικίνδυνο παίξιμο στο νούμερο 4 του ΤΕΛ, τον Βράχα. Και για άλλη μια φορά έχουμε διακοπή. Περνάει στον αγωνιστικό χώρο ο γιατρός του αγώνα. Ένα 0 προηγείται πάντα το ΤΕΛ του Πολυκλαδικού. Εκτός αγώνα ο Βράχας. Ο Φωτεινάκης ένα σουτ πολύ καλό από μακριά, λίγο out. Λίγα λεπτά ακόμη για να τελειώσει το σημερινό παιχνίδι. Και από ό,τι φαίνεται, στο τέλος θα πανηγυρίσουν οι μαθητές του Τεχνικού Επαγγελματικού Λυκείου.
που βρίσκονται και στην επίθεση τώρα. Διώχνουν οι αμυντικοί του Πολυκρατικού και βέβαια υπάρχει και σκοπιμότητα σε αυτά τα τελευταία λεπτά. Προσπαθούν με κάθε τρόπο οι παίκτες του ΤΕΛ να ροκανίσουν τον χρόνο, τους συμφέρει εξάλλου. Τελικός είναι, νίκη είναι. Το καλύτερο λύκειο στη Μεσσηνία. Δεύτερο τεχνικό επαγγελματικό λύκειο Καλαμάτας. Για να δούμε για αυτή την επίθεση όμως. Ανοίγει πολύ εκεί ο Κατής. Ένα πέναλτι για το παιδί! Ένα πέναλτι το Ρεάλ. Λίγα λεπτά ακόμη είναι λοιπόν για να τελειώσει το σημερινό παιχνίδι. Για να δούμε και αυτή την επίθεση του ΤΕΛ με το Φωτεινάκι να σούτ από πολύ μακριά. Μπλοκάρει και τελικά ο Κληρόπλος. Ο Χιώτης τώρα για το Πολυκλαδικό Λύκειο. Ταμπλάκια ρε, ποιος σε πέφτει! Λοράζα ρε! Στο κέντρο περίπου του γηπέδου η μπάλα. Οι του ΤΕΛ βρίσκονται στην άμυνα για να προστατέψουν βέβαια το 1-0 που τους δίνει το δικαίωμα να συνεχίσουν στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Λυκείων. Μπαίνουν σε όμιλο πλέον. Αν βέβαια διατηρηθεί το σκορ αυτό. Ο Τριανταφυλόπουλος για άλλη μια φορά σε καλή θέση μπλοκάρει. Έφυγε το χαρτί! Καλβατσιώτης δίνει στον Κομόπλο. Σουλεϊνέζης τώρα. Αλεξόπουλος από πολύ μακριά. Ο Χιώτης. Ο Σόκαλης θα προλάβει τελικά. Μαούνης τώρα για το Πολυκρατικό Λύκειο. Θα περάσει μόνος του, θα προλάβει. Όχι τελικά. Από στιγμή σε στιγμή ο κύριος Ζανετέας σφυρίξει τη λήξη του αγώνα. Όπως είπαμε, η διάρκεια του κάθε χρόνου είναι 35 λεπτά στο σχολικό πρωτάθλημα. Ήδη έχουν αρχίσει και πανηγυρίζουν οι μαθητές του τεχνικού. Θα τους ακούτε εξάλλου κι εσείς. Κανένας εκεί. Θωμόπλος τελικά. Καλβατσιώτης θα πάρει την μπάλα και ο Χαρίτος, συγγνώμη, όχι. Bravo!
Περνάει μπάλα τελικά. Για να δούμε. Όχι, out. Καλβατσιώτης, Σπάλας για το Πολυκλαδικό. Τρέχει και ο Σόκαλης να προλάβει, δεν προλαβαίνει τελικά. Γρήγορα στο Κληρόπλο. Κληρόπλο στον Σόκαλη. Αλεξόπλος. Κατής μέσα στην περιοχή. Δεν μπορεί να κάνει απολύτως τίποτα εκεί. Έχουν περάσει και ο Κατής και ο Χαρίτος πολλές φορές μέσα στην μεγάλη περιοχή, αλλά δεν πασάρουν σε κάποιους συμπαίκτες τους να γίνει κάποια φάση. Όλα τελειώνουν εκεί. Ενώ έχει την πρωτοβουλία των κινήσεων στο δεύτερο ημίχρονο, στο μεγαλύτερο μέρος του δεύτερου ημίχρονου, το Πολυκλαδικό δεν έχει μια μεγάλη ευκαιρία στο παιχνίδι. Δεν έχει φτάσει κοντά στον γκολ. Από πολύ μακριά, για να δούμε, όχι τίποτα. Και βέβαια ένα βεγγαλικό έπεσε ακριβώς δίπλα μας πριν λίγο. Μπορώ να πω ότι ήταν λίγο επικίνδυνο. Και σε αυτό το σημείο το παιχνίδι τελείωσε. Το Πολυκλαδικό Λύκειο είναι η πρωταθλήτρια ομάδα της Μεσσηνίας. Θα συνεχίσει στο Πανελλήνιο πρωτάθλημα. Εδώ όμως θα μου επιτρέψετε, πρέπει να διακόψουμε. Παρακολουθείτε τι γίνεται. Ενθουσιασμός, ένταση για την μεγάλη νίκη του δεύτερου τεχνικού επαγγελματικού Καλαμάτας. Με 1-0 το γκολ πέτυχε ο Φωτεινάκης. Με πέναλτι ο ίδιος παίκτης κέρδισε το πέναλτι στο 32ο. Ένας συναρπαστικός αγώνας που σας προσφέρει η Λάκτα. Λάκτα, το πιο γλυκό κομμάτι της ζωής σας. Κυρίες και κύριοι, στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας ο αγώνας Ολυμπιακού Μπένετον για το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Μπάσκετ άρχισε πριν από 1 λεπτό. Το σκορ είναι 2-4 υπέρ των Ιταλών. Σκοράρε πρώτος ο Σιγάλας για τον Ολυμπιακό, ισοφάρισε ο Ρουσκόνη. Ο Μάνιον με 2 βολές έκανε το σκορ 2-4. Επιθετικό rebound του Πάσπαλη και φάουλ από τον Πες Μάνιον, τον ένα από τους δύο Αμερικανούς της Μπένετον. Δίνει δικαίωμα για τον Μαυροβούνιο άσο του Ολυμπιακού για 2 βολές. Όλα αυτά 18 λεπτά και 47 δεύτερα πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Διαιτητές του αγώνα είναι ο Σλοβαίνος Ρέμς και ο Γάλλος Ντοριζόν. Ο Ζάρκο Πάσπαλιες πρώτο πλάνο. Το πρώτο σουτ στο σίδερο. Η Μπένετον που έχει 2 πολύ σημαντικές απουσίες. Είναι τραυματίας ο Ιακοπίνη, με πόνους στο στομάχι ο Πίτης, δεν έχουν έρθει και οι δύο εδώ στον Πειραιά. Ο Ολυμπιακός όμως έχει μια ακόμα μεγαλύτερη απουσία, την απουσία των φιλάθλων του, καθώς η FIBA αποφάσισε ότι ο αγώνας έπρεπε να γίνει και κλεισμένων των θυρών μετά τα όσα συνέβησαν στον αγώνα της περασμένης εβδομάδας με την Real. Θα πρέπει να πούμε ότι ο Ολυμπιακός προς στιγμή κινδύνευσε με βαρύτερη ποινή. Η FIBA συζητούσε ακόμα και για εξωστρακισμό του από το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα.
πράγμα το οποίο απετράπει με την επέμβαση των ψυχρεμοτέρων και κυρίως του Γενικού Γραμματέα Αθλητισμού Γιώργου Βασιλακόπουλου, που είναι και μέλος της εκτελεστικής γραμματείας της FIBA. Εδώ έχουμε φάουλ από τον Φασούλα πάνω στον Ρουσκόνη, ενώ το σκορ έχει γίνει 4-4. Ο Ρουσκόνη δίνει και πάλι το προβάδισμα στην Μπένετον με 4-5. Έχει ακόμα μια βολή. Και τώρα 4-6. Η Μπένετον με 5 νίκες και 5 ήττες θα έλεγε κανείς ότι κατά από δύσκολες για αυτήν τις συνθήκες, καθώς έχει δύο βασικές απουσίες, προσπαθεί να παίξει το τελευταίο της ίσως χαρτί για την πρόκριση στους 4. Αντίθετα, ο Ολυμπιακός με 8 νίκες και 2 ήττες θέλει αυτή τη νίκη και μία ακόμα για να εξασφαλίσει κατά 99% θα λέγαμε την πρώτη θέση στον όμιλό του. Ο Σιγάλας έχει αποκτήσει δικαίωμα για 2 βολές, ακριβώς 2 λεπτά μετά την έναρξη του αγώνα. Όμως είναι άστοχος και αυτός, όπως και ο Πάσπαλια προηγουμένως. Και τώρα μειώνει σε 5-6. Γκάρλαντ για τον Ρουσκόνη και από εκεί στον Μάνιον που ελεύθερος θα σουτάρει. Rebound από τον Μπακατσιά. Προσπαθεί να σπρώξει τον Ολυμπιακό στον εφηδιασμό. Σιγάλας για τον Τάρπλεϊ με στη ρακέτα και φάουλ. Βήματα στον Ρόι Τάρπλεϊ. Η μπαλαπλάγια για τους Ιταλούς που συνεχίζουν να έχουν το προβάδισμα. Γκάρλαντ, τον οποίο μαρκάρει ο Μπακατσιάς. Να υπενθυμίσουμε ότι στον πρώτο γύρο στο Τρεβίζο ο Ολυμπιακός πέτυχε μεγάλη νίκη επί της Μπένετον παρά την εχθρική διαιτησία, κυρίως στο δεύτερο ημίχρονο. Να όμως τώρα που η Μπένετον αυξάνει τη διαφορά σε 5-8 με αυτό το νέο καλάθι του Γιακοπίνη, με συγχωρείτε, του Βιανίνη. Φάουλ τώρα από τον Ρουσκόνη πάνω στον Τάρπλεϊ και δικαίωμα για 2 βολές στον Αμερικανό του Ολυμπιακού. Είναι το δεύτερο φάουλ του Ρουσκόνη. Ξανά η φάση. Έχω την εντύπωση ότι δεν υπήρξε φάουλ στη φάση. Η μπάλα πλάγια για τον Φασούλα. Τάρπλεϊ. Αποφεύγει το Ρουσκόνη αλλά κάνει ένα airball. Περίπτωση ευθυνδιασμού για την Μπένετον που δεν θα τον επιχειρήσει όμως, καθώς οι παίκτες του Ολυμπιακού επέστρεψαν. Ραγκάτσι για τον Ρουσκόνη. Αυτός με αντίπαλο το Φασούλα που ίσως θα πρέπει να δεχτεί μια βοήθεια εκεί. Όμως ο άσος του Ολυμπιακού καταφέρει να σταματήσει τον Ιταλό σέντερ. Στη διείσδυση ο Μπακατσιάς πατάει εκτός τερών η μπάλα και πάλι για τους Ιταλούς. Άσχημο θα λέγε κανείς το ξεκίνημα του Ολυμπιακού που ίσως δεν μπορεί να εγκληματιστεί μέσα σε αυτή την παγωμένη ατμόσφαιρα. Είδατε ξανά το εκτός τερέν πάτημα του Μπακατσιά. Αυτό είναι ένα βαντάζ για τους Ιταλούς που μπορούν να συγκεντρωθούν καλύτερα χωρίς το θερμό κοινό των ερυθρολεύκων στις εξέδρες. Ο Πάσπαλη όμως τώρα δίνει τη λύση και μειώνει σε 7-8. Ήταν το πρώτο καλάθι του ηγέτη του Ολυμπιακού στο παιχνίδι. Καλή άμυνα από τον Σιγάλα πάνω στον Μάνιον που δεν αποφέρει όμως ουσιαστικά αποτελέσματα, καθώς η μπάλα κυλάει εκτός τερέν πάλι για τους Ιταλούς. Και από τις δύο πλευρές έχουμε man to man. Ο Σιγάλας πάνω στο μεγάλο επιθετικό όπλο της Μπένετον, τον Πες Μάνιον, ο Μπακατσιάς στον Γκάρλαντ και ο Φασούλας στο Ρουσκόνη. Ο Ρουσκόνη θα αποτύχει αυτή τη φορά rebound από τον Τάρπλεϊ και Μπακατσιάς. Σιγάλας. Φασούλας χαμηλά, θα νικήσει πολύ ωραία τον Γιαννίνη και δίνει προβάδισμα στον Ολυμπιακό με 9-8. Το πρώτο καλάθι για τον σέντερ των Ερυθρολεύκων. Γκάρλαντ. Δεν είναι ιδιαίτερα επικίνδυνος επιθετικά ο Αμερικανός. Ρουσκόνη. Ο Σιγάλας εξακολουθεί να κάνει τη ζωή δύσκολη στον Μάνιον, αλλά τώρα θα υποπέσει σε φάουλ. Νομίζω είναι το δεύτερο του στο παιχνίδι. Ναι, πράγματι έχει 2 φάουλ ο Σιγάλας και 1 ο Φασούλας. Από πλευράς Μπένετον έχει 2 Ρουσκόνη και 1 ο Μάνιον. Ραγκάτσι.
Νέο φάουλ τώρα από τον Μπακατσιά. Τέταρτο ομαδικό για τον Ολυμπιακό. Η μπάλα πλάγια για την Μπένετον. Το σκορ πάντα 9-8, ενώ κοντεύουμε να συμπληρώσουμε τα 5 πρώτα λεπτά του αγώνα. Μάνιον για τον Ρουσκόνη. Πάει στο 1 εναντίον ενός με τον Φασούλα. Αυτή τη φορά ήταν και λίγο τυχερός. Θα βρει το στόχο. 9-10. Μπακατσιάς. Πάσπαλιε. Φασούλας μακριά από το καλάθι. Μπακατσιάς για τον Τάρπλεϊ σε θέση βολής. Ξεκίνησε άσχημα ο Αμερικανός. Ο Γκάρλαντ για την Μπένετον. Αποφεύγει τον Μπακατσιά. Rebound μακρινό από τον Μπακατσιά μέσω Φασούλα και μέσω Τάρπλεϊ. Ωραία πάσα από τον Μπακατσιά στον Τάρπλεϊ. Γκολ φάουλ από τον Αμερικανό. Ο Ολυμπιακός και πάλι μπροστά και ο Τάρπλεϊ έχει δικαίωμα για μία βολή. Ενώ ο Φράτες, ο Φαμπρίτζιο Φράτες, προπονητής της Μπένετον, θα κάνει την πρώτη του αλλαγή. Ξανά εδώ η φάση. Το φάουλ από τον Ραγκάτσι και το καλάθι από τον Τάρπλεϊ. Έβαλε στον αγώνα λοιπόν τον Σκαρόνε και έβγαλε τον Γκάρλαντ. «11-10 λοιπόν και μία βολή για τον Ρόι Τάρπλεϊ. 12-10. Η μεγαλύτερη διαφορά υπέρ του Ολυμπιακού. Η Μπένετον είχε προηγηθεί με 3 πόντους. Γιαννίνη για τον Ραγκάτσι. Και τώρα Μάνιον που βγήκε από τα screen, δεν πρόλαβε ο Σιγάλας, αλλά ο Αμερικανός σουτάρει μάλλον βιαστικά. Βήματα από τον Τάρπλεϊ, καθώς τοποθετήθηκε μπροστά του ο Μάνιον και δεν μπόρεσε να τον αποφύγει. Ο Πάσπαλι εδώ σε πρώτο πλάνο που υπέπεσε στην παράβαση. Ο Ολυμπιακός στους 3 μέχρι τώρα αγώνες του με την Μπένετον έχει 2 νίκες και 1 ήττα. Και να πούμε ότι ο σημερινός αγώνας του είναι ο 100στός στα πλαίσια των 3 ευρωπαϊκών διοργανώσεων και ο 63ος για το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Τάρπλεϊ για τον Πάσπαλη και 14-10 για τον Ολυμπιακό, που χειροκροτείται από τους λιγοστούς ανθρώπους που βρίσκονται εδώ στο Δήμος Κεφλίας. Η assist από τον Τάρπλεϊ στον Πάσπαλη και ξανά το ωραίο καλάθι του Μαυροβούρου. Ο Ρουσκόνη για το Βιαννίνη που είναι ακάλυπτος, θα μειώσει σε 14-12 ο Ιταλός forward που έχει 2 στα 3 σούτ εντός παιδιάς. Σιγάλας. Φασούλας για τον Μπακατσιά. Αυτό στον Τάρπλεϊ, αλλά μεσολαβεί το χέρι του Μάνιον, η μπαλαπλάγια για τον Ολυμπιακό. Σιγάλας για τον Φασούλα. Μπακατσιάς που πιέζεται από τον Σκαρόνε. Σκαρόνε που είναι μια ιδιόμορφη περίπτωση. Είναι Ιταλός Αργεντινής καταγωγής. Παίζει με την Μπενετόν στην Ευρώπη ως Ιταλός. Στο πρωτάθλημα δεν έχει δικαίωμα συμμετοχής. Πάντα 14-12 στην επίθεση η Μπενετόν που έχει τη δυνατότητα να ισοφαρίσει και να προηγηθεί αν επιχειρήσει κάποιο τρίποντο. Ραγκάτσι για τον Βιαννίνη, πάλι ακάλυπτος. Αυτή τη φορά όμως δεν θα βρει το στόχο. Έχουν επιστρέψει οι Ιταλοί, δεν μπορεί να εκδηλώσει επίθεση ο Πάσπαλι, όμως αυτός επιμένει προσποιήσεις, το σουτ με ταμπλό και φυσικό, λογικό ήταν να αποτύχει. 1-4. Ραγκάτσι. Σουτ για 3 από τον Ραγκάτσι, η Μπένετον και πάλι μπροστά με 14-15. Φάουλ από τον Σκαρπόνε, από τον Σκαρόνε με συγχωρείτε, και ο Μίλαν Τόμιτς θα είναι η πρώτη αλλαγή για τον Ολυμπιακό στη θέση του Θήμιου Μπαγκασιά. 12 λεπτά και 34 δεύτερα πριν από το τέλος. Ο Ολυμπιακός, από το τέλος του μηχρόνου, ο Ολυμπιακός δεν έχει βρει ακόμα το ρυθμό του. Γι' αυτό ίσως άλλαξε τώρα τον Μπαγκατσιά με τον Τόμιτς ο Γιάννης Ιωαννίδης. Ο Φασούλας για τον Τόμιτς, διστάζει για το σουτ. Φασούλας χαμηλά, τον πιέζει ο Βιαννίνη.
Rebound από τον Σκαρόνε και φάουλ, το τρίτο φάουλ από τον Γιώργο Σιγάλα. 12 λεπτά και 12 δεύτερα πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Ο Γιάννης Ιωαννίδης θα αλλάξει αμέσως τον Σιγάλα και θα βάλει στη θέση του τον Φράνκο Νάκιτς. Ο Νάκιτς, και ο Σιγάλας που θα κάτσει στον πάγκο, ασφαλώς αργότερα θα επανέλθει, αλλά ο Ιωαννίδης θέλει να τον προφυλάξει προς το παρόν από τα φάουλ. Ρουσκόνη. Δυσκολεύεται να πασάρει τελικά ο πιο ελεύθερος παίκτης στον Βιαννίνη, ο οποίος εισπράττει ένα μεγαλοπρεπές στόπ από τον Φασούλα την ώρα του σουτ. Ξανά η φάση. Και η Αράχνη απλώνει εκεί τους ιστούς της για να σταματήσει την μπάλα. Πανταμάνιον για τον Σκαρόνε. Ρουσκόνη. Εκεί μακριά είναι ακίνδυνος, γι' αυτό δεν το πίεζε ο Φασούλας. Εκτός φάσης φάουλ από τον Τόμιτς. Από τον Τόμιτς νομίζω στο Σκαρόνε. Ξανά εδώ το σπρώξιμο του Μίλαν Τόμιτς πάνω στον Σκαρόνε. Οι διαιτητές μαζεύουν τους παίκτες για να κάνουν κάποιες συστάσεις. Δεν νομίζω ότι υπήρξε κάποιο ιδιαίτερος λόγος. Εν πάση περιπτώσει, εκείνοι θα πρέπει να ξέρουν καλύτερα. 14-15, 11 λεπτά και 39 δεύτερα πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Ο Ραγκάτσι για τον Βιαννίνη. Και πάλι Ραγκάτσι, τον οποίο μαρκάρει ο Πάσπαλιε. Ο Ρουσκόνη προς το καλάθι, αλλά ο Φασούλας εκεί παίζει τον ρόλο του τερματοφύλακα. Όμως η συνέχεια της φάσης δεν ήταν ευτυχής, καθώς η μπάλα σφινώθηκε ανάμεσα στο Στεφάνι και στο ταμπλό και έτσι έχουμε τζάμπολ. Τζάμπολ το οποίο θα χάσει ο Φασούλας, και δεν θα χάσει γιατί πήδησε, ήταν πολύ εύκολο να το κερδίσει, αλλά πήδησε άκερα. Σκαρόνε για τον Βιαννίνη. Ραγκάτσι. Μάνιον για 3. Εδώ. 14-18, η Μπένετον ξεφεύγει με 4 πόντους με αυτό το πρώτο σούτ 3 πόντων του Πες Μάνιον, ο οποίος είναι πάρα πολύ καλός σουτέρ. Νάκιτς για τον Τόμιτς και τώρα Τάρτλεϊ. Ατομική προσπάθεια του Αμερικανού και 16-18. Εδώ σε πρώτο πλάνο ο Φαβρίτσιο Φράτες, προπονητής της Μπένετον. Είδατε και την στατιστική του Τάρτλεϊ καθόλου καλή, μόλις 2 στα 7 σουτ. Ρουσκόνη τραβιέται έξω για να αδειάσει η ρακέτα τουλάχιστον από το Φασούλα. Ρουσκόνη το σουτ, υποπίεση, rebound ο Φασούλας. Τόμιτς στην αντεπίθεση, 4 παίκτες του Ολυμπιακού με 2 της Μπενετών και φάουλ από τον Βιαννίνη πάνω στο Φασούλα που έτρεξε στον εφηδιασμό. 2 βολές για τον σέντερ του Ολυμπιακού, ήταν το πρώτο φάουλ του Ιταλού. Ενώ τώρα ο Φράτες ετοιμάζεται να βάλει στον αγώνα τον Πελακάνη στη θέση του Ρουσκόνη. Με αυτή την αλλαγή η Μπένετον χάνει σε δύναμη και σε ύψος. Ουσιαστικά παίζει με 2 power forward, τον Βιαννίνη και τον Πελακάνη. Ο Φασούλες μειώνει σε 17-18. 10 λεπτά και 28 δεύτερα πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Εύκολο rebound από τον Πελακάνη, καθώς καλής παίκτης του Ολυμπιακού δεν διεκδίκησε την μπάλα. Σκαρόνε. Ραγκάτσι. Μάνιον με αντίπαλο τον Νάκιτς. Προσπαθεί να πάρει την εσωτερική, αλλά εκεί του κλείνουν τον δρόμο τα θηρία. Άστοχο σούτ από τον Ραγκάτσι, όμως ο Πελακάνη ήταν παρόν στο επιθετικό rebound. Νέα επίθεση λοιπόν για την Μπένετον. Μάνιον. Βιαννίνη. Δεν πιέζει εκεί ο Τάρτλεϊ. Δεν πιέζει όχι μόνο όταν ο Ιταλός είναι μακριά, αλλά και όταν είναι κοντά στο καλάθι. Ο Ραγκάτσι θα χάσει την μπάλα που είναι όμως και πάλι για την Μπένετον. Η Μπένετον που επαναφέρει στον αγώνα τον Γκάρλαντ στη θέση του Ραγκάτσι. Ξανά η τελευταία φάση. Γκάρλαντ στο πλάγιο για τον Σκαρόνε. Αυτός ελεύθερος στο σουτ, στο rebound ο Φασούλας. Τόμιτς.